Και σας παιδιά, σήμερα αυτό θα είναι ένα καινούριο βίντεο που θα παίξω με Edgar στο Brawl Stars. Μισό να βάλουμε solo. Και πάμε. Θα παίξουμε με Edgar Power 7 χωρίς gadget. Πάμε, μπες. Να δούμε. Πρώτο kill. Όχι αυτό. Και κατά τόσο καλή θέση, αλλά μπήκαμε μποτάκια. Πάμε άλλη μία. Το χέρι μου. Epic, καλό σχετικά, 200 coins, 6. Έλα ρε ίντερνετ. Δεν μπορώ στο μπάζ. Μπορώ να φαρμάρω λίγο. Έτσι. Παίρνω και αυτό. Να μαζέψω ούλτι. Να χωθώ λίγο. Πάμε ούλτι να μαζέψω. Ωραία, το πήρα το kill. Πάω μακριά. Είναι Shelly. Δεν μας αρέσουν οι Shelly. Τα παίζουμε. Δεν την είδα αυτήν. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά.